This was Basilica, nickname of course, the Greek building. And that time, at the bottom was the tribunal. And all the building, it was what is today. Λοιπόν, κυρίες και κύριοι, αυτό το κτίριο είναι Βασιλική. Το όνομα Βασιλική είναι βέβαια ελληνικό και σημαίνει τόπο συγκεντρώσεως, όπως ήταν και η εκκλησία του Δήμου. Λοιπόν, η Βασιλική εδώ ήταν τόπο συγκεντρώσεως των στοιχείων τα οποία δημιουργούσαν τις τιμές για τα προϊόντα, δηλαδή ήταν το χρηματιστήριο. Λοιπόν, είναι χτισμένο το 80 π.Χ. Είναι η ρωμανική εποχή και οι οποίοι μιμούμενοι τις εγκοπές που έχουν οι γείονες οι ελληνικοί τώρα το κάνουν με τσούλα. Ναι, και το ανεβάσανε με ένα επίστρωμα το οποίο να χαλίσει τα τούβλα και να φαίνεται σαν να είναι μαρμάρινο ο κύριος. Imitación, δηλαδή. Μυστήριο. Όπως περάσαμε, είδατε τους δρόμους. Η επίστρωση είναι η αρχική και φτάνουμε σε μια κεντρική πλατεία. Όπως είδατε, υπήρχαν και κάτι σαν μικρά δωμάτια, ήταν καταστήματα κατά μήκος των οδών. Λοιπόν, γύρω-γύρω από αυτή την πλατεία υπήρχαν ιδιονοσκητίες, οι οποίες υπήρχαν με δύο πατώματα. Εκεί που βλέπετε τις εγκοπές ήταν η ξύλινη δοκή του πρώτου ορόφου και πάνε υπήρχε δεύτερος όροφος. Αναγνωρίζουμε εμείς τον Ιωνικό Κίωνα και κάτω τον Δωρικό, δηλαδή είναι μια παράφραση του Δωρικού και δεν έχει και τους εγκοπές. Λοιπόν, είμαστε στο κέντρο το εμπορικό. Αυτό είναι ένα φόρουμ ή μία αγορά. Στα λατινικά η μετάφραση της αγοράς είναι το φόρουμ και είναι μεταξύ καταστήματα ή δημόσια κτίρια. Δεν είναι εδώ η κατοικημένη περιοχή. Η κατοικημένη δηλαδή από απόψεως δηλαδή κατοικιών ιδιωτικών. Είναι κέντρο εμπορικό. Only public buildings, the most important religious buildings. Apollo's temples, Jupiter's temples, Vespasian temples. Ναι, και αυτή ήταν μια επίσημη πλατεία. Υπάρχουν εκεί ναοί. Απόλλος, του Απόλλωνα, του Διός, που Jupiter είναι το ανάλογο του Διός στα λατινικά. And Vespasian. Και του Βεσπασιανού, που είναι ένας αυτοκράτορος, ο οποίος θεοποιείται. And back to the political building, inside of which they still meet the town council and four magistrates. Λοιπόν, είχαν και κύριε, που ήταν οι βουλοί, τα μέλη του κέντρα να ήταν διάφοροι αντιπρόσωποι της πόλεως και αυτά ήταν γύρω-γύρω από αυτή τη μεγάλη κεντρική πλατεία. Of which you can see the obvious places. Επίσης γύρω από την κεντρική πλατεία υπάρχουν και άλλα κτίρια, όπως είναι το
Οι χώρους οι οποίοι ήταν να μην κυκλοφορούν τα οχήματα και αυτές οι τρεις πέτρες σταματάνε την κυκλοφορία και είναι πεζόδρομος όλη η περιοχή κεντρική του χώρου. Understand the political career in their name of this kind of things. Λοιπόν, βλέπουμε εδώ τις επιγραφές τις λατινικές, οι οποίες αφορούν διάφορα ονόματα πολιτικών και τα λοιπά. There is a level shop in which there is a table on top of which they used to control weight and measure, because even in that time there were different standards. Ένα σαν κατάστημα πάνω στο οποίο ελέγχανε τα μέτρα και τα σταθμά της αγοράς. Όλπα. Λοιπόν, εδώ σε αυτό το μικρό μουσείο έχουν μαζέψει, συγκεντρώσει όλα τα αντικείμενα της καθημερινής χρήσης, τα οποία βρέθηκαν, όχι βέβαια αξίας. Ό,τι ήταν σε χρυσό ή σε ασήμι ή που να είναι αξίες, είναι στο επίσημο, στο Εθνικό Μουσείο της Νεαπόλεως. What they can see, a lot of amphoras, they used to export olive oil and wine. Λοιπόν, βλέπουμε μία μεγάλη σειρά βέβαια από αμφορείς, μέσα στους οποίους μετέφεραν το λάδι και το κρασί. From the wall there, they can see a kind of round stones. Αυτές οι στρογγυλές με τις οποίες ζυγίζανε ναι τα προϊόντα. Και εκεί βλέπουμε ένα από αυτά τα εκμαγεία από τα πτώματα τα οποία βρέθηκαν. The skeleton is original-ish, which inside is the same shape of the carcass. Λοιπόν, βέβαια οι σκελετοί ήταν μέσα, αλλά οι σάρκες και όλα τα άλλα είχαν εξατμιστεί, είχαν καεί και μέσα στο κενό αυτό ρίξα για την απελπισία, τον πόνο, τον φόβο, την αγωνία. Φαντάζομαι να κάνει μερικά λεπτά ο θανατός, που μένει θα πρέπει να πρέπει να αρχικά την ένα είδος από φουφούδες και ένα είδος μπάρμπεκιου. Ναι, και διάφορα μπανιέρες, γούρνες, αμφορείς, όλα τα αντικείμενα, ακροκέραμα, βάρη, στολίδια από τους τοίχους κτλ. Ναι, γιατί είναι φαίνεται από την αγωνία τους, γιατί δεν... εκεί ένα... αυτό το αντικείμενο επάνω έμπαινε σε ένα άνοιγμα πάνω στο σκεπή για να εξαερίζεται, να περνάει ο αέρας και να εξαερίζεται μέσα το κτίριο. Σκέψου πολιτισμός. Επίσης εκεί υπάρχει και ένα μεταλλικό και αυτό θα πρέπει να ήταν... ναι, κάτι να... όχι, αυτό είναι μάλλον για να ψήνουν εκεί πέρα. Αυτό είναι ένα εκμαγείο από ένα πτώμα που βρέθηκε και μπορεί να δει κανείς και τα ρούχα που φορούσε. Ναι, σκυλιά, ναι, ας πούμε, οι δίκλες από τα ρούχα και επίσης βλέπει και εδώ κανείς τη μια έκφραση και τα χαρακτηριστικά του προσώπου, αρκετά καθαρά. Επίσης αυτές οι πλάκες από ένθετα μάρμαρα που ήταν στους τοίχους, τα σταπατώματα, τα σπίτια τους ήταν όλα διακοσμημένα, μέσα αυτά είναι κομμάτια, φράγματα, φράγματα, ας πούμε, από διάφορες διακοσμήσεις εσωτερικών. Κυκλοφορία για να είναι πεζόδρομος από εκεί και μέσα, γιατί μπαίνουν στην κεντρική πλατεία. What is very easy to understand in Pompeii are shops. Άτι που μπορεί κανείς αμέσως να καταλάβει στην Πομπία είναι τα μαγαζιά. When είναι they δωμάτια, can see μικρά, this kind of group,
Yeah. This means there was a shop, because every shop had a wooden sliding door, and the door slided all along. Λοιπόν, είχαν πόρτες σειρώμενες. Αυτό το χαρακιά στην πέτρα δείχνει ότι είχαν πόρτες σειρώμενες και αυτό σημαίνει ότι το χώρος πίσω είναι κατάστημα. Για την έκφραση και τα στόματα τα ανοιχτά, διότι στην ουσία πεθαίνουν από ασφυξία αυτά τα άτομα. Και αυτά τα εκμαγεία γίνανε με τον χώρο που ήταν μεταξύ του σκελετού. Βλέπετε εδώ, βλέπει κανείς και το κρανίο και την μασέλα. Και από πάνω που άφησε τα κενά και από όταν μπήκε ο μεσολήφτης αποτυπώθηκε ακριβώς το... The sign of a belt that we can presumably say it was a slave, because slave is to wear this kind of belt. Ah, λοιπόν, αυτό το άτομο πρέπει να ήταν σκλάβος και το συμπεραίνουμε από τη ζώνη, διότι αυτό του είδους τη ζώνη τη φορούσαν οι σκλάβοι. The first room is the apoditerium. Αποδυτήριο. Λοιπόν, η πρώτη αίθουσα ήταν το αποδυτέριο. Εδώ κλεινόντουσαν. Βλέπετε, βρίσκεται κάτι, ας πούμε, σε ανάγλυφο, ορισμένες διακοσμήσεις. Βλέπετε το χρώμα του τοίχου. The room for a cold water bath. Λοιπόν, εδώ ήταν το δωμάτιο που γινόταν το κρύο μπάνιο. Πρέπει να σκεπάσετε το αυτό γιατί έχει φως και είναι το λουμιέρα μας. Σκεπάσετε το φεγγίτι, θα δείτε τα κεφάλια. Το ένα βγαίνει, το τέσσερα μπαίνει. Εδώ ήταν το ενδιάμεσο δωμάτιο όπου κάναν μασάζ, όπου αλείβονταν με διάφορα λάδια και ήταν μεταξύ του κρύου και του ζεστού. What is interesting is part of the original wall is didn't collapse now. Λοιπόν, αυτό που είναι ενδιαφέρον είναι ένα μέρος από το αυθεντικό, προσθεντικό ταβάνι, το οποίο έχει και την ανάλογη διακόσμηση και το οποίο διασώθη ως εξάγματος. Ενώ το άλλο κατέρευσε και έχει ξαναγίνει, αυτό είναι το αυθεντικό. The decoration, of course, is a Greek one, we adapted in building, especially this kind of figure, which you find around Greek temples, but during Roman times, or even adapted around Syria. Λοιπόν, πολύ σωστά λέει ότι όλη η διακόσμηση φυσικά εμπνέεται από την ελληνιστική και από την ελληνική, ας πούμε, τέχνη και τον πολιτισμό. Όλη η μυθολογία, όλα τα άτομα, όλες οι σκηνές είναι μυθολογικές και αναφέρονται βέβαια στην ελληνική κουλτούρα. Και αυτή, ας πούμε, ένα είδος καριάτιδων στο αυθεντικό είναι ότι γίνεται πάρα πολύ συχνά, πολύ περισσότερο από όσο χρησιμοποιούμε στην ελληνική τέχνη. Πώς το λέμε όταν συστέλνουμε το ένα μαγκάλι. Ένα μαγκάλι το οποίο είναι μεταλλικό και το οποίο το ανάβανε η καθιστή στάση και θερμαίνανε το δωμάτιο. Όπως επίσης δείτε και τους αυθεντικούς πάγκους από μέσα τους, το οποίο καθόντουσαν, εξάπλωναν για να τους κάνουν το μασάζ. Από εδώ τώρα που βλέπετε καλύτερα, όλα αυτά τα εξάγωνα και τα σκοτεινά και τα χρώματα και η έρωση και οι άκρη, οι κέντες. Το νερό, έπαιρνε σαν κουσίνα και ήταν στο καλντάριο. Και το original pipe of the hot water. Και εδώ βλέπετε και τον ακωμό που περνόταν το νερό το ζεστό. Είναι μεταλλικό και έρχονταν το νερό από κάπου αλλού, όπου δεν στενώσει μία κουσίνα και το δωμάτιο, είναι το πώς θερμενόταν. Υπάρχει ένα άνοιγμα εδώ, το αγωγός εδώ έφερνε τη ζέστη από ένα διπλανό δωμάτιο
όπου ζεσταίνονταν, ανάβανε ας πούμε ένα είδος φουφού ή φωτιάς και ερχόταν ο ζεστός αέρας από εδώ. In meantime, the burnt wood, the hot smoke, passed between the double corner and all around the double wood. Αυτό, αν έχετε δει σε στρογγυλά τούβλα, τα οποία δημιουργούν ένα κενό. Όταν άνευε λοιπόν η φωτιά από εκεί, αφήνανε ένα άλλο άνοιγμα απ' έξω, το οποίο δημιουργούσε ένα ρεύμα. Τραβούσε τον καπνό από κάτω και έφευγε και από εδώ ερχόταν η καθαρά η ζέστη. Δηλαδή θερμαίνουν κάπου από κάτω, πιάνε τα ξύλα και έχει το όνομα αυτού που έκτισε το κτίριο και επίσης πόσο κόστησε. This carrier is now able to move across the static ground easily after two wheels and two boards. One wheel and one horse. It was soon built down here between 37 and 41 after Christ. This beautiful arch was richly decorated, good marble statues. But unfortunately, during the digging, the marble was pinched away from there. In other words, was stolen away. Look into the road, ladies and gentlemen. Ναι, αυτό που σας είπα προηγούμενο λέει το γάπεδο, η επίστρωση των δρόμων είναι η αυθεντική και διακρίνουμε καθαρά τα ίτανη από την πρώτη. Βλέπετε και εδώ. Τέλος αυτού του δρόμου βλέπετε ένα ψηλό τοίχο. Αυτός είναι ο τοίχος εξωτερικός, ο οποίος περιέβαλε την πόλη και την προστάτευε. Meantime, while going to visit the house, on the right side, they can see original lead mines of the aqueduct, which Roman built. Λοιπόν, όπως θα μπούμε μέσα να δούμε, να επισκεφτούμε αυτή τη βίλα, αυτό το σπίτι, θα δείτε τους αγωγούς από μολύβι που φέρναν το νερό από το υδραγωγείο της πόλης. Every house has a running water. Και κάθε σπίτι είχε νερό που ερχόταν με πίεση τρεχούμενα να έρχονται. Σε τον τύπο των σπιτιών μια είσοδο είχε το πάτιο, το περιστήλιο, οι αυλές, τα χιβάρια και μετά τα δωμάτια γύρω γύρω. Συνήθως είχε δεύτερο όροφο που ήταν τα υπνοδωμάτια, τα δωμάτια που με κάτι. Και βλέπετε τους σωλήνες, είναι από μολύβι και οι οποίες φέρνουν νερό, περίπου σαν τις σωλήνες που έχουμε τώρα εμείς τους αγωγούς σε νερό. Βλέπετε πως πηγαίνει το νερό. Και είδος στα σπίτια, για νερό, ας
On the right side of the pyramid, you can still see the radio of the part of the Agora, which went all around the town. Ναι, και βλέπετε δεξιά, δίπλα, πάνω στο πεζοδρόμιο, τα αυθεντικά στοιχεία των αγωγών, τα οποία φέρνουν το νερό σε κάθε σπίτι των Ισπανών. Now we are going to visit one of the που ανεσκάφη περίπου 100 χρόνια πριν. The house is completely original, only the roof. Εσωτερικό είναι το αυθεντικό, μόνο η σκεπή. Ξαναεπανατοποθετήθηκε γιατί είχε καταρρεύσει επειδή βασιζόταν σε ξύλινα δοκάρια, τα οποία φυσικά με τη στάχτη τη Δέσκα ήταν και πέσανε. All around the world are all original dresses. Λοιπόν, είναι βέλτα από τα σπίτια τα πλούσια και όλο το επίχρησμα είναι βαμμένο, είναι επιζωγραφισμένο με τυπογραφίες. All people are stopping there because on the right side there is the painting of God Priam. Ah, we have a weighing his divinity on a scale. On one side money, on the other side divinity. Ζυγίζει τον ανδρισμό του πάνω σε μία ζυγαριά. Από τη μία μεριά λέει το χρήμα και από την άλλη είναι ο ανδρισμός. But there were different meanings on the day. The right meaning was to safeguard the house from bad luck and so on. Instead of... Καλικό σύμβολο και σημαίνει επίσης και καλή τύχη και ευγονία. Before... Non toccare Armando. Before 1964, ladies were not allowed to look at it. Βέβαια, μέχρι το 1964, οι καλές κυρίες και τα κορίτσια δεν επιτρεπόντουσαν να επισκεφθούν αυτό. Completely covered, only gentlemen. Το σκεπάζανε και αυτά, αλλά με την εξαιρεσία. Με ελευθέρωση. Μπορούμε να το δούμε. Ένα παράκι εδώ. Το παράκι της γωνίας. Βλέπετε εδώ είχε αμφορείς, πουλάγανε κρασοπολίων, κοινοπολίων. Και βέβαια πρώτα τα πίναν, μετά πηγαίναμε μέσα και πήγαν τα κάτω. Λοιπόν, οι τυπογραφίες είναι πάρα πολύ ωραίες και η τυπογραφία είναι μια τεχνική. Είναι μια τεχνική η οποία πρέπει να γίνεται ζωγραφική το σχέδιο και να βάλει και την πολλιά, ούτως ώστε να απορροφήσει το επίπονο. Και γι' αυτό έχουν και αυτούς τους ωραίους τόνους. Φυσικά τώρα δεν είναι ακριβώς το προϊόν στην εποχή, αλλά είναι αρκετά σημαντικό να μαθήσουμε όλα τα σχέδια και οτιδήποτε βλέπουμε. Είναι αντίγραφοι της ελληνικής εμάς, να συνεχίσουμε. Πού είναι το δουλειά. Πού είναι το δουλειά. Thank you.
se Betania dove? Ah, ah. Finally, not too many times. Pounding inside there, even there, is alabaster, transparent marble. What is the most important aspect of the fountain is the original stop cock, bronze one, which is perfect original bronze. Original. So this painting is a kind of mirror into which we got. Ήταν λέει τα φυτά εδώ που είναι φυτεμένα στο κήπο, τα έχουμε φτιάξει εδώ. Ένα πολύ ωραίο τρίκ εδώ, γύρω γύρω δείχνουν στην κάτω φρίζα φυτά. Τα οποία βέβαια τώρα λόγω υγρασίας λίγο έχουν χλωμιάνει, αλλά πάνω σε αυτά τα φυτά βασίστηκαν για να ξαναφυτέψουν τα ίδια φυτά εκεί. Και λέει ότι όταν ήταν το φυτό στη μέση ο κήπος και κάτω εκεί τα άλλα, προσπαθούσαν να απομυθούν ένα είδος καθρέφτη, ο οποίος καθρεφτίζει τα φυτά του κήπου, στη τυπογραφία.
Αυτό ήταν μονόδρομος και βλέπει κανείς τους τροχούς. Είναι δε παραγκαλή. I'm sorry, we are very late. We have to go straight to the bus. Αυτό τι είναι, δε κάτι κατάστημα. Και εμείς είχαμε και τις βιγκές εδώ, πήγαν φιλερέντες και κάποια διακόσμηση. Λοιπόν, τώρα πάμε direct. Μπουτίκ. Δεν πειράζει. Δεν ξέρω ότι. Όπω θέλει να σε κάνει.